συνεχίζουν τις εργασίες στην Αντιδημαρχία Πρασίνου με δεκάδες εργαζόμενους να φυτεύουν και να συντηρούν τα ήδη υπάρχοντα φυτά στο κέντρο της πόλης. Η πρωτοβουλία της Πράσινης Πόλης που πραγματοποιείται σε συνεργασία με την Αντιδημαρχία Καθαριότητας είναι ένα μέτρο που έχει φέρει αποτελέσματα, καθώς ήδη η εικόνα της Κατερίνης έχει αλλάξει με τα δεκάδες λουλούδια να την κοσμούν. Ο Αντιδήμαρχος Πρασίνου Γιώργος Χατζικώστας αναφέρθηκε στις συλλογικές προσπάθειες των εργαζομένων αλλά και του ίδιου να δημιουργήσουν μια πόλη φιλική προς τον πολίτη. Αυτή τη στιγμή έχουμε τελειώσει μια περίοδο την καλοκαιρινή και μπαίνουμε σε μια άλλη περίοδο. Αρχίσαμε να κλαδεύουμε, να περιποιούμαστε τα δεντράκια, να φυτεύουμε δεντράκια, μπαίνουμε σε άλλη φάση. Ξεκινάμε στην επέκταση Ευαγγελικών, όπως σας είχα πει και παλαιότερα. Ετοιμάζουμε 5 κάπα χ και σε 2 εβδομάδες αρχίζουμε τη δεντροφύτευση. Είναι ένα κομμάτι πάρα πολύ ωραίο, θα δείξει με τον καιρό, θα βάλουμε τα δεντράκια μας. Στην Ειρήνης ξεκινήσαμε, κλαδεύουμε, περιποιούμαστε τα δέντρα, μπαίνουμε στον πεζόδρομο και μετά συνεχίζουμε 7η μεραρχίας. Αφού τελειώσουμε, θα επεκταθούμε στους πλαϊνούς δρόμους και στις γειτονιές. Οφείλω να δώσω συγχαρητήρια στο προσωπικό που έχει η Αντιδημαρχία Πρασίνου. Όντως όλα τα παιδιά δώσαν το καλύτερό τους σε αυτό, αξίζουν συγχαρητήρια. 26 άτομα μπαίνουν σε καινούριους αγώνες. Το κομμάτι είναι πάρα πολύ μεγάλο, να σκεφτείτε ότι είναι τα δημοτικά διαμερίσματα, η Κεσάριας Βορώνος, η Αδρομάχη, η Γανόχωρα, η Ολυμπιακή Ακτή και συν η πόλη της Κατερίνης.